¿Cómo decir que me parte en mil las esquinitas de mi hueso? Que han caído los esquemas de mi vida, ahora que todo era perfecto. Y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha convertido en río. Γεια σου, τι κάνεις? Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Νικόλα Λιδέρα Βενιζέλου. Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσω τώρα? Δεν ξέρω. Πρέπει να βρω όμως τον τρόπο να ξεκινήσω. Για σένα που έρχεσαι πρώτη φορά λοιπόν στο κανάλι μου εξαιτίας αυτού του βίντεο, να σου πω ότι είμαι μισή Ελληνίδα και μισή Βραζιλιάνα, γι' αυτό και όλη αυτή η ιστορία σχετίζεται με τη Βραζιλία. Στην Ελλάδα είμαι σχεδόν 10 χρόνια, το 2009 έφτασα εδώ στην Ελλάδα, ήρθα να μείνω εδώ. Μέχρι τότε όμως ζούσα στη Βραζιλία, ζούσα εκεί μέχρι τα 12 μου χρόνια. Από τότε όμως που ήρθα στην Ελλάδα, από το 2009 και μετά, δεν ξαναπήγα στη Βραζιλία, οπότε πριν 2 χρόνια δέχτηκα μια πρόταση από το κορίτσι μου, από την Νάρα. Η Νάρα για μένα είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ ξεχωριστός, μου έχει σταθεί πάρα πολύ σαν σπαθί δίπλα μου και μου λέει ότι θα φύγουν για Βραζιλία για 3 μήνες μέσα στο καλοκαίρι, αν θέλω να πάω μαζί τους. Οπότε παίρνω την απόφαση να το συζητήσω πρώτα με τον πατέρα μου, καθώς αυτός θα αποφάσιζε αν θα πάω ή όχι. Και ο μπαμπάς μου εξ αρχής μου είπε ναι να πάω, ότι θα με στηρίξει και οικονομικά σε αυτό όλο το ταξίδι. Οπότε πήρα την απόφαση να ταξιδέψω για Βραζιλία. 30 Ιουνίου 2017 πετάω για Βραζιλία. Φτάνοντας στη Βραζιλία λοιπόν, προτεραιότητά μου ήταν να μάθω ξανά τη γλώσσα μου, καθώς την είχα ξεχάσει κάπως για διάφορους λόγους. Αφού λοιπόν έχω μάθει τη γλώσσα μου αρκετά καλά, σε κάποιες στιγμές της καθημερινότητάς μου έλειπε μια παρέα, μου έλειπε ένας άνθρωπος, μου έλειπε μια φίλη, μου έλειπε κάποιος τέλος πάντων, όπου θα μπορώ να μιλάω, θα μπορώ να πηγαίνω τις βόλτες μου. Η μητριά της Νάρας λοιπόν την ενημερώνει ότι έχει μια φίλη, η οποία φίλη έχει μια κόρη που είναι στην ηλικία μου, απλά αυτή τη στιγμή δεν βρισκόταν, εκείνη τη στιγμή δεν βρισκόταν στην ίδια πόλη που ήμασταν όλοι, βρισκόταν σε ένα άλλο χωριό, σε μια άλλη πόλη και σπούδαζε. Ωστόσο θα ερχόταν πάρα πολύ σύντομα σε εκείνη την πόλη που βρισκόμουν εγώ, οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε παρέα. Το όνομά της ήταν Μαρία. Αφού λοιπόν έρχεται η Μαρία στην πόλη εκείνη που ήμουν και γνωριστήκαμε και ήρθε στο σπίτι μου και πήγα εγώ στο σπίτι της, κανονίσαμε ένα βράδυ να βγούμε. Ωστόσο επειδή εγώ γενικά φοβόμουν πάρα πολύ και δεν ήμουνα του έξω πάρα πολύ, γιατί πάντα είχα στο μυαλό μου ότι η Βραζιλία είναι μια χώρα όπου υπάρχει πάρα πολύ εγκληματικότητα, καθώς βγαίνουμε με τη Μαρία. Τελειώνει η βραδιά μας και γυρνάμε στο σπίτι. Ήταν σχετικά κοντά η απόσταση του εστιατορίου με το σπίτι, οπότε προτιμήσαμε να γυρίσουμε με τα πόδια. Ήταν και νωρίς, 9:30 ώρα το βράδυ, και καθώς γυρνάγαμε είχα πάρει τη Μαρία αγκαλιά, όπως και αυτή εμένα, και περπατάγαμε. Σε κάποια φάση όμως ο δρόμος ήταν σκοτεινός και ήταν και σχετικά στενός, ήταν σαν στενάκι. Καθώς είχα τη Μαρία αγκαλιά και μιλάγαμε και περπατάγαμε, καταλαβαίνω ότι από πίσω μας βρίσκεται ένα αμάξι, το οποίο ερχόταν πάρα πολύ σιγά, δηλαδή στην ουσία μας παρακολουθούσε. Γυρνάω και το λέω στη Μαρία και απλά της λέω μη γυρίσεις, γιατί της λέω νιώθω ότι κάποιος είναι από πίσω μας με ένα αμάξι και μας παρακολουθεί. Γυρνάει η Μαρία και μου λέει ότι και εγώ το έχω καταλάβει εδώ και κανένα δεκάλεπτο, απλά δεν ήθελα να σου το πω για να μην σε τρομάξω.
Εκείνη τη στιγμή, εντάξει, μου κόβονται τα πόδια, ειλικρινά, δεν ήξερα τι να κάνω, δεν ήξερα πού να πάω. Φοβήθηκα πάρα πολύ, καθώς, παιδιά, ήταν στενό, ήταν βράδυ, δεν υπήρχε άνθρωπος, ήμασταν μόνο εγώ, η Μαρία και αυτό το αυτοκίνητο. Δεν υπήρχαν άλλα αυτοκίνητα να έρχεται, να πω ότι υπάρχει κίνηση, οπότε θα μπορέσει κάποιος να μας βοηθήσει. Και αυτομάτως μου κόβονται τα πόδια. Κάποια στιγμή καταλαβαίνω ότι το αμάξι έχει έρθει πιο κοντά μας, έχει αναπτύξει ταχύτητα και έχει έρθει πιο κοντά μας και κοντοστέκεται ακριβώς πλάι. Δηλαδή ερχόταν στο πλάι μας, πήγαινε όπως πηγαίναμε εμείς, πάρα πολύ κοντά μας. Και σε κάποια φάση κοιτάζω με την άκρη του ματιού μου το αμάξι και βλέπω ότι ήταν ένα κλουβάκι αμάξι, λευκό, με φημέ τζάμια. Κάποια στιγμή κοιτάζω κανονικά το αμάξι, γύρισα ολόκληρο το πρόσωπο και το κοίταξα και βλέπω ότι μέσα στο αμάξι ο τύπος, ο συνοδηγός, είχε ανοίξει το μισό τζάμι και φαινόταν μόνο τα μάτια του. Δεν μπορώ να ξεχάσω και ούτε θα ξεχάσω ποτέ το βλέμμα του. Αυτό το βλέμμα πραγματικά με είχε καρφώσει και απλά είχα πει ότι τέλος θα μας αρπάξουν και τις δύο, θα μας βάλουν μέσα και δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Κάποια στιγμή σηκώνει το τζάμι, απλά μου ρίξε μια ματιά η οποία θα μου μείνει για μια ζωή στο μυαλό μου, δεν θα την ξεχάσω ποτέ αυτή τη ματιά. Αφού λοιπόν βλέπω το βλέμμα του και αφού ανταλλάξαμε βλέμμα και κατάλαβα ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είχε έρθει για καλό σκοπό, κοιτάζω καλά μέσα στο αμάξι και βλέπω ότι στα πίσω καθίσματα βρισκόντουσαν άλλοι 2 άντρες. Στην ουσία ήταν 4 άντρες μέσα σε ένα αμάξι. Κοιτάζω τη Μαρία με απόγνωση, δεν ήξερα τι να κάνω, δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Για καλή μας τύχη λοιπόν είχε έρθει ένα άλλο αυτοκίνητο και κόρναρε σε αυτούς που ήταν μπροστά να φύγουν ώστε να περάσουν αυτοί οι άνθρωποι. Επειδή λοιπόν ήταν ένα στενό, δεν μπορούσε κιόλας να σταματήσει ώστε να περάσει το αμάξι, έπρεπε να φύγει κανονικά. Ωστόσο, λίγα μέτρα πιο κάτω ήταν μια πλατεία η οποία μπορούσες να κάνεις το γύρω-γύρω και να ξαναγυρίσεις πίσω και να έρθεις εκεί όπου ήμασταν εμείς. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν να πω στη Μαρία ότι αυτοί οι άνθρωποι θα ξαναγυρίσουν καθώς είχαν έρθει για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Εγώ προσωπικά έτσι αισθανόμουν και έτσι κατάλαβα από το βλέμμα αυτού νου του ανθρώπου. Και της λέω απλά ότι μόλις δούμε ότι το αμάξι θα πατήσει φρένο και θα κάνει το γύρω-γύρω της πλατείας και θα ξαναγυρίσει, εμείς πολύ απλά θα τρέξουμε πίσω και όπου μπούμε δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε, γιατί δεν υπήρχε σπίτι, δεν υπήρχε τίποτα, δεν υπήρχε άνθρωπος, δεν υπήρχε μαγαζί, δεν υπήρχε τίποτα. Ήταν ένα στενό που δεν υπήρχε κανένας να μας βοηθήσει, ήταν όλα κλειστά. Και σε κάποια φάση βλέπω ότι όντως ο τύπος πάτησε φρένο και πήγαινε να γυρίσει για να ξαναέρθει σε εμάς. Βλέπω το αμάξι να έρχεται, τρέχουμε με τη φίλη μου. Καθώς τρέχαμε εγώ ήμουνα σίγουρη ότι απλά θα σταματήσουν και θα μας αρπάξουν και θα μας βάλουν μέσα και δεν ήθελα καν να σκεφτώ το χειρότερο της υπόθεσης. Και καθώς τρέχαμε προς το άγνωστο, κάποια στιγμή βλέπω μέσα σε ένα σπιτάκι ένα φωτάκι από κινητό. Δηλαδή κάποιος πήραζε το κινητό του και φαινόταν από το σπιτάκι, αντανάκλαση του κινητού. Στη Βραζιλία, επειδή υπάρχει γενικά εγκληματικότητα, υπάρχουν πολυκατοικίες οι οποίες είναι με 24ωρη φύλαξη. Δηλαδή κάτω στις πολυκατοικίες υπάρχουν security και οι security αυτοί έχουν δικά τους σπιτάκια όπου εκεί μένουν 24 ώρες και στην ουσία προστατεύουν την πολυκατοικία. Οπότε για καλή μας τύχη εκείνη η πολυκατοικία που βρισκόταν λίγα μέτρα πιο πάνω είχε security. Τρέχουμε λοιπόν με τη φίλη μου και πάμε και σκάμε πάνω στο τζάμι του security και αρχίζουμε να του κοπανάμε ώστε να μας ακούσει και να μας ανοίξει. Ο άνθρωπος έμεινε κόκαλο όταν μας είδε. Εγώ δεν έκανα τίποτα άλλο παρά μόνο να φωνάζω και να κοπανάω και να ζητάω βοήθεια. Κάποια στιγμή βγαίνει μέσα από το κλουβάκι του και μπαίνει στην πόρτα της πολυκατοικίας, στη μεγάλη πόρτα της πολυκατοικίας και απλά μας μιλάει. Βγάζει το κεφάλι του έξω,
και μόλις βλέπει το αμάξι, απλά μας αρπάζει και τις δύο και μας βάζει μέσα στην πολυκατοικία. Μόλις το κάνει αυτό, εγώ απλά έπεσα κάτω, παραλίγο να λιποθυμίσω. Δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι δευτερόλεπτα πριν το είχα ζήσει εγώ αυτό. Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Έκλαιγα σαν μωρό παιδί, ειλικρινά έκλαιγα, έτρεμα ολόκληρη. Μέχρι να συνέλθω, ο άνθρωπος ρώταγε τι συμβαίνει, για ποιο λόγο μας κυνηγάγανε αυτοί, για ποιο λόγο μας ρώταγε ένα σωρό πράγματα, δεν καταλάβαινα κι εγώ πάρα πολύ καλά. Ήρθε η Νάρα και μας πήρε μετά από εκεί που βρισκόμασταν, γιατί δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε σπίτι μόνες μας, φοβόμασταν. Παρόλο που το σπίτι ήταν λίγα μέτρα πιο κάτω. Ξέρω ότι είχαμε Άγιο εκείνη την ημέρα και ότι πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι είχαν έρθει για κακό σκοπό, δεν είχαν έρθει με καλό σκοπό. Και το αισθανόμουν και ακόμα το πιστεύω αυτό, μετά από 2 χρόνια ακόμα το πιστεύω. Δεν θέλω καν να σκεφτώ τι θα μπορούσε να συμβεί αν όντως μας άρπαζαν και μας έβαζαν μέσα στο αμάξι. Δεν θέλω καν να μπω σε διαδικασία να το σκεφτώ. Μόνο στη σκέψη φοβάμαι ακόμα. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, ελπίζω να σου άρεσε. Ήταν μια στιγμή πάρα πολύ έντονη για μένα στο ταξίδι μου αυτό. Ήταν μια στιγμή που θα μείνει για πάντα χαραγμένη στο μυαλό μου. Και αν ξαναπάω Βραζιλία θα προσέχω απίστευτα πολύ. Καλή συνέχεια, φιλάκια πολλά να προσέχετε. Γεια σας.